μωρέ, με τα σχόλια έχω θέμα, από τα βιντεάκια. Νομίζουν πολύ ότι έχουμε σχέση και ότι γενικά δεν πιστεύω ότι υπάρχει φιλία μεταξύ άντρος και γυναικός και νομίζω ότι εμείς τα έχουμε, ενώ ξέρω πολύ καλά ότι έχω κοπέλα. Πω ρε Παναγιώτη, λυπάμαι πάρα πολύ για αυτό που περνάς. Ναι, με πληγώνει αυτό που δεν πιστεύουν ότι υπάρχει φιλία μεταξύ άντρος και γυναικών. Εμείς πώς είμαστε φίλοι δηλαδή? Έλα μου, δεν τόσο 4 χρόνια φίλοι είμαστε, δεν έχει υπάρξει ούτε Ναι, ένα εσύ. μικρό ίχνος ερωτισμού. Έμα, ναι τώρα. Τι να πω δηλαδή. Πάντως, χαίρομαι πολύ που μ' αγαπάς. Και εγώ είμαι ερωτευμένος μαζί σου, όπως και εσύ με μένα. Παναγιώτη, τι λες? Έλα τώρα, αφού με Τώρα δεν νοιάζεσαι. είπαμε ότι είμαστε φίλοι. Έλα, αφού με νοιάζεσαι, έλα τώρα και εσύ. Υπάρχει φιλιά άντρα και γυναίκα. Αφού βλέπω ότι με νοιάζεσαι και ότι είσαι καλή, δεν πάμε μαζί? Α, είσαι τόσο ψεύτης. Πίστεψα στη φιλία μας και τόσο καιρό με γούσταρες. Ναι, δεν στο κρύβα. Ήσουν κρυφό ποταμάκι, Όχι, είχα αγνά αισθήματα. Θα πω όλα στην Κωνσταντίνα την κοπέλα σου να συγχωρήσει. Πού, όχι, σε παρακαλώ, μην της πεις τίποτα. Μην της πεις. Χάνεις Σε παρακαλώ. και εμένα. Έλα, και ωραία φίλη είσαι κι εσύ. Χάνεις και την Κωνσταντίνα. Ωραία φίλη είσαι κι εσύ. Με αγκαταλείψεις στα δύσκολα.